παραλυτικός, πόσοι άραγε από εμάς σήμερα είναι σε θέση να επαναλάβουν τον ίδιο λόγο? Θα έλεγα οι πάντες. Οι πάντες. Και αυτοί που έχουν ανθρώπους και αυτοί που δεν έχουν ανθρώπους. Είναι διπλό το πράγμα, όπως διπλή είναι η όλη η υπόθεση. Έχει δύο όψεις, αγαπητοί μου, το σημερινό ευαγγελικό ανάγνωσμα, να πει κανείς, να πει η έκκληση, η ερμηνεία. Γιατί, προσέξτε, όταν λέγει ο παραλυτικός άνθρωπον και έρχομαι, και εμείς βάζουμε τον εαυτό μας στην θέση του παραλυτικού, τότε κινδυνεύουμε να χάσουμε μια άλλη σπουδαία πλευρά του πράγματος, δηλαδή το να αναρωτηθούμε εάν εμείς είμεθα άνθρωποι για τους συνανθρώπους. Αλλά μάθαμε όλοι μας πάντοτε να κλεγόμεθα. Και πρώτος εγώ. Γιατί πρώτος εγώ, επαναλαμβάνω τούτο και λέγω ότι δεν έχω άνθρωπο. Και όμως πιστεύω ακράδαντα ότι συμπεριφέρομαι αχαρίστως. Διότι ο Θεός μου έδωκε ανθρώπους. Άσχετα αν πολλές φορές έχω την αίσθηση ότι είμαι μονότατος. Όμως δεν είναι έτσι. Δεν είναι ίσως έτσι, γιατί και εγώ με τη σειρά μου φαίνεται ότι δεν βρίσκομαι στους πολλούς αδελφούς ως συνάνθρωπος, ως όντως άνθρωπος. Ενθυμίστε και πέρυσι, αγαπητοί μου, σχολιάζοντας την Ιδία Ευαγγελική Περικοπή, σας έλεγα δια το επικίνδυνο του πράγματος. Σας έλεγα ότι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος δεν έχει άνθρωπον εις τούτο τον κόσμο, θα κολλαστεί. Κυριολεκτικά, και δεν το λέγω εγώ, το λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, όταν του ετέθη ερώτημα. Κάποτε, το επαναλαμβάνω γιατί είναι πάρα πολύ σπουδαίο, πιστεύω, αυτό το πράγμα, αυτή η θέση. Κάποτε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μιλούσε για την ωφέλεια των μνημοσύνων και απεδείκνυε διαλόγου την πολλαπλή ωφέλεια και ευεργεσία των Ιερών Μνημοσύνων. Φαίνεται όμως ότι κάποιος από το ακροατήριο του έθεσε το εξής ερώτημα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι φεύγουν από τούτο τον κόσμο χωρίς να έχουν πίσω τους ανθρώπους να τους σκεφτούν, να φροντίσουν τα της κηδείας ή και τα των μνημοσύνων. Άλλοι εξαιτίας του ότι δεν δημιούργησαν οικογένεια ή έλαχε να μην έχουν συγγενείς. Άλλοι γιατί είναι υπερβολικά πτωχοί και δεν έχουν την δυνατότητα να τελέσουν ένα μνημόσυνο εις κάποιον προσφυλήν νεκρών. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος με απλά λόγια εξήγησε και είπε ότι όσοι άνθρωποι επιθυμούν να κάνουν μνημόσυνον εις τους νεκρούς των, αλλά δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα και την ευχέρεια, την πολλαπλή, γιατί φαίνεται ότι από τότε τα μνημόσυνα ήταν δαπανηρά. Τα μνημόσυνα συνοδεύονται πάντοτε με αρκετή φασαρία, τραπέζια, κοσμικότητες, δεξιότητες κτλ. Εάν λοιπόν υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, αυτοί ουδόλως βλάπτονται. Αρκεί η προαίρεση. Ενθυμίστε τι λέγαμε την περασμένη Κυριακή. Ότι η προαίρεση έχει αξία μεγαλύτερα από αυτήν της πράξεως. Δηλαδή, εάν κάποιος άνθρωπος επιθυμεί διακαώς να κάνει κάτι αλλά δεν το καταφέρνει, έχει ενίοτε μισθόν μεγαλύτερον από ανθρώπους οι οποίοι το κατορθώνουν, αλλά δεν είναι της ιδίας προαιρέσεως των. Είτε το κάνουν από ανάγκη, είτε από κάποιον άλλο λόγο κτλ. Η προαίρεση μετράει πάρα πολύ
στον χώρο της πίστεως μας. Όμως, για τους υπολείπους ανθρώπους, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος ήταν απόλυτος και είπε αυτοί θα κολλαστούν. Μα θα κολλαστούν γιατί δεν παντρεύτηκαν, γιατί δεν κάναν παιδιά, γιατί δεν έχουν αδέρφια, γιατί δεν έχουν συγγενείς. Όχι γι' αυτό. Δεν θα κολλαστούν γι' αυτό. Θα κολλαστούν όμως για το ότι δεν είχαν ανθρώπους κοντά τους. Ανθρώπους οι οποίοι μετά τον θάνατόν τους θα διατηρήσουν αγαθή την ανάμνηση και θα φροντίσουν ώστε το μνημόσυνο των φίλων τους να μην χαθεί με τείχου, όπως λέγει και το ψαλτήρι. Δηλαδή παταγωδός, θορυβωδός. Αυτή η θέση του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου κυριολεκτικά συγκλονίζει τους πάντας. Διότι αγαπητοί μου, στις ημέρες μας φτάσαμε να έχουμε ανθρώπους κοντά μας, είτε παιδιά, είτε εγγόνια, ανήψια, γαμπρούς, νύφες, συγγενείς, αλλά κατ' ουσία να μην έχουμε ανθρώπους. Άλλωστε απλά το διαπιστώνει κανείς πως οι άνθρωποι κυριολεκτικά στιβάζονται στα γυροκομεία και στα ποικίλα ιδρύματα και τι έχουν συγγενείς και γνωστούς και φίλους κτλ. Πρέπει το θέμα άνθρωπος και συνάνθρωπος να το ειδούμε ίσως με ένα διαφορετικό μάτι. Διότι, θα σας πω τούτο, ο προφητάναξ Δαβίδ με τόση δύναμη και τόση παρησία εις τον Θεόν και εις τον λαόν, ή το αγαπητός του λαού ο Δαβίδ, αγαπητοί. Δεν είναι το μισητός, ως αν τον προκάτοχό του τον Σαούλ, ή το αγαπητό. Και όμως, σήκωνε τα χέρια του στον Χριστόν, ψηλά στον Θεόν, και έλεγε «Σώσον με, Κύριε, ότι εκλέλει πενώσιος». Χριστέ μου, με απλά λόγια, σε σένα ελπίζω, σε σένα απευθύνομαι, διότι έλειψαν οι άνθρωποι από της γης. Έλειψε η αρετή, έλειψε η δικαιοσύνη, έλειψε η φιλανθρωπία, το αίσθημα της συναδελφοσύνης, του συνανθρώπου. Αυτό σημαίνει ότι εκλέλει πενώσιος, δηλαδή εκλέλειπεν ο άνθρωπος ο οποίος έχει φόβον Θεού. Και δεν είναι μόνος ο Δαβίδ. Και ο προφήτης Ισαΐας αναλόγως αποφαίνεται και ο προφήτης Ιερεμίας. Αλλά να σας πω και κάτι. Ο ίδιος ο Θεός. Ο ίδιος ο Θεός λέει στον Ιερεμία, για κάμε ένα γύρο, λέει, στην Ιερουσαλήμ, και αν βρεις έναν άνθρωπον, τότε εγώ είμαι διατεθειμένος να σώσω ολόκληρον την πόλη δια τον έναν άνθρωπο. Θυμάστε, αγαπητοί μου, εκείνο το περιστατικό που ως θρύλος ακούγεται στα αυτιά μας. Όταν καταλήφθηκε η Κωνσταντινούπολη, λέγεται ότι ο Μωάμεθ, ο πορθητής, ο κατακτητής, έβλεπε στον ύπνο του ένα χέρι με ανοιχτά τα δάκτυλα να του επιδεικνύεται ως άνα τον μούντζο με τρόπον τεινά. Και αναζητούσε ερμηνευτάς και ονειροκρίτας να του εξηγήσουν το όνειρο. Έπειταν εκεί οι σοφοί των Τουρκαλάβων διάφορες εξηγήσεις και επινοήσεις, αλλά ο Μωάμεθ δεν έμενε ικανοποιημένος. Τότε του υπόθηκε ότι υπάρχει ένας Ρωμιός, σοφός, κατά κόσμο αλλά και κατά Θεόν,
ο οποίος μπορεί να δώσει μία εξήγηση. Εκάλεσαν λοιπόν των μοναχών τότε Γενάδιον των Σχολάριων, τον μετέπειτα πρώτον πατριάρχη του γένους, μετά την άρρωση της Κωνσταντινούπολης. Αυτός έδωκε την εξής απάντηση και ερμηνεία εις το όνειρο του Μωάμ. Του είπε, το όνειρό σου, βασιλεύ, σημαίνει τούτο, ότι αν υπήρχαν 5 χριστιανοί στην πόλη, την πόλη δεν την έπαιρνες. Ο Μωάμεθ έμεινε σκεπτικός. Ούτε απόλυτα ικανοποιήθηκε, αλλά ούτε και απέρριψε την ερμηνεία του. Την επομένη ημέρα είδε το ίδιο χέρι να του δείχνει τα 4 δάχτυλα. Και για να μην χρονοτριβώ, κάθε μέρα έβλεπε το ίδιο χέρι με ένα δάχτυλο λιγότερο. Και ο Γενάδιος ο Σχολάριος του έδινε την ίδια απόκριση, ότι αν υπήρχαν 4 ή 3 ή 2 χριστιανοί στην πόλη, την πόλη δεν την έπαιρνες. Όταν έφτασε το χέρι να του επιδεικνύει μόλις ένα δάκτυλο, ο Μωάμεθ, συγκινημένος και από την ερμηνεία που του έδινε και το θάρρος της γνώμης του γέροντα σοφού μοναχού, του λέει όχι, δεν το δέχομαι αυτό, υπάρχει ένας χριστιανός και αυτός είσαι εσύ. Γι' αυτό λέγεται ότι τον επήρε και τον ανέβασε στον πατριαρχικό θρόνο από μοναχών, δηλαδή χωρίς να είναι πρωτίστως κληρικός, διάκονος ή πρεσβύτερος. Λοιπόν, αγαπητοί μου, αναρωτιέμαι πολλές φορές στην πόλη που ζούμε, όταν κυκλοφορούμε στους δρόμους και γινόμεθα μάρτυρες ποικίλων περιστατικών. Πριν από μέρες, κάποια γυναίκα, στο μετρό νομίζω, έχασε την τσάντα της. Της την άρπαξε κάποιος και άρχισε να φωνάζει. Βοήθεια, κλέπτης, μου πήρε την τσάντα. Δεν κινήθησε κανείς, μα κανείς των νεαρών εκείνων, ο οποίος έτρεχε βία και αποθώντας αριστερά και δεξιά τους ανθρώπους για να ξεφύγει με την τσάντα της γυναίκας στα χέρια. Το όμοιο κάποια στιγμή κάποιος έπεσε από το μηχανάκι του με το πρόσωπο στη γη και δεν κινήθηκε κανείς μα κανείς να τρέξει να τον σηκώσει. Ή ακόμη και το απλούστερο, όταν μπαίνεις στην οικοδομή του σπιτιού σου και δεν λέγεις ή δεν εισπράττεις καλημέρα από τους συνοίκους, τους γείτονες, αυτούς που βλέπεις καθημέρα, ή όπως μου συνέβη πολλές φορές, να μου κλείνουν το αμσασέρι στο πρόσωπο, δηλαδή να θέλω ένα μόλις βήμα για να μπω στον θάλαμο του ανσασέρ και να κλείνει ερμητικά η πόρτα του ανσασέρ από τον προηγούμενο από εμένα συνάνθρωπο. Όλα αυτά με κάνουν να σκέπτομαι και να λέγω υπάρχει άνθρωπος άραγε σήμερα στον κόσμο. Βέβαια δεν ελαφρύνει τούτη η σκέψη την απορία μου εάν εγώ στέκομαι άνθρωπος εις τους συνανθρώπους. Είναι φοβερό, είναι ορδινηρό αγαπητοί με τούτο το πράγμα. Όμως υπάρχει και μία άλλη άποψη του πράγματος. Οι Άγιοι, ιδιαίτερα οι ασκητές, εγκατέλειπαν τον κόσμο, φίλους, γνωστούς, συγγενείς, τους πάντας και πήγαιναν στις ερημίες και έμεναν εκεί μονότατοι, μόνοι το μόνο Θεό. Αυτοί οι άνθρωποι, πείτε μου σας παρακαλώ, έχετε την αίσθηση ότι ήταν απάνθρωποι ή δια το ότι δεν είχαν ένα συνάνθρωπο να ανταλλάξουν μία κουβέντα ή να προσφέρουν μία υπηρεσία, να δώσουν ένα ποτήρι νερό. Χάσαν την ψυχή τους αυτοί οι άνθρωποι. Κολλάστηκαν γιατί δεν είχαν ανθρώπους κοντά τους να εκδηλώσουν την ανθρωπιά τους
ή να εισπράξουν την ανθρωπιά των συνανθρώπων, μπορεί κανείς έτσι εύκολα να αποφανθεί και να πει ότι ναι, όντως αυτοί ήσαν απάνθρωποι ή το λιγότερο ήσαν αντικοινωνικοί άνθρωποι. Όχι όμως, αγαπητοί μου, δεν είναι έτσι. Αυτοί ήταν κατεξοχήν άνθρωποι, διότι εάν προέβησαν, ισοπροέβησαν, το έκπραξαν για τους ανθρώπους και για τη σωτηρία των ανθρώπων. Αλλά να σας πω και τούτη την πλευρά του πράγματος. Λέγει σε ένα δοξαστικό του Εσπερινού, χθες, το ψάλαμε, ότι ο Χριστός αποκρίνεται στον παραλυτικό και του λέει, εγώ, λέει, για σένα έγινα άνθρωπος και εσύ λέγεις ότι δεν έχεις άνθρωπο. Δηλαδή, αγαπητοί μου, και αν κανέναν άνθρωπο δεν έχουμε κοντά μας, αν μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε την παρουσία του μόνου ανθρώπου με το α κεφαλαίον, τότε αλήθεια σας λέγω, δεν θα είχαμε την ανάγκη κανενός ανθρώπου. Θα αισθανόμεθα τόση πληρότητα, ώστε κανένα παράπονο δεν θα μπορούσε να αγγίσει την καρδιά μας. Λέει κάπου ο προφήτης Ιερεμίας επ' αυτού, τι μάτια, λέει, ελπίζω, λέει, στους ανθρώπους. Μήπως, λέει, ο Θεός δεν έχει μάτια να με δει? Μήπως ο Θεός δεν έχει χέρια να με βοηθήσει? Μήπως ο Θεός δεν έχει πόδια να τρέξει κοντά μου? Και όλα αυτά τα έλεγε ο Ιερεμίας, αγαπητοί μου, πόσους χρόνους, 600 περίπου χρόνους, πρώτης παρουσίας του ενανθρωπίσαντος Θεού Λόγου. Γιατί το λέγω αυτό? Διότι ο Θεός δεν έχει ούτε μάτια, ούτε χέρια, ούτε πόδια, ούτε τι άλλο ανθρώπινον μέλος. Ο ενανθρωπίσας όμως Θεός Λόγος έλαβε και μάτια ανθρώπινα και χέρια ανθρώπινα και πόδια ανθρώπινα, για να είναι κοντά στον άνθρωπο ως συνάνθρωπος. Αρκεί βεβαίως όμως εμείς όχι απλώς να αντιληφθούμε την παρουσία του, αλλά και να την αξιοποιήσουμε. Τούτο είναι το οδυνηρότερο, αγαπητοί μου, ότι ο Χριστός σπέβδει, ως σαν τον καλόν Σαμαρίτη, των όντως συνάνθρωπων, και εμείς αποφεύγουμε ή ακόμη αγνοούμε την παρουσία του, υποκρινόμεθα ή δεν θέλουμε να αισθανόμεθα την παρουσία, διότι ο Χριστός για τους περισσότερους από εμάς είναι βαρύς και βλεπόμενος κατά το λόγο της Γραφής, διότι ο Χριστός έχει απαιτήσεις. Ο Χριστός δεν συνοδεύει, δεν συντροφεύει ανωδύνος. Βέβαια, η οδύνη την οποία ο Χριστός επιφέρει στους ανθρώπους είναι η μεγαλύτερη και η γλυκύτερη παρηγορία. Αλλά οι άνθρωποι την εισπράττουν ως οδύνη, διότι ο Χριστός περιορίζει τα θέλω μας. Ο Χριστός περιορίζει τις επιθυμίες μας. Ο Χριστός περιορίζει τις αμαρτωλές μας ορέξεις. Έτσι λοιπόν θέλουμε μια ζωή χωρίς Χριστόν, για να μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, να μπορούμε να επιθυμούμε ή να πραγματώνουμε όσα επιθυμούμε όποτε τα θέλουμε και όποτε τα επιθυμούμε. Γι' αυτό λοιπόν η ζωή μας είναι έρημη. Γι' αυτό η ζωή μας είναι παντελώς μοναχική. Ενώ ζούμε μέσα σε μια πολύβοη πολιτεία και κόσμο, έχουμε την αίσθηση της μονόσεως. Και θα την έχουμε δυστυχώς, αγαπητοί μου, όσο οι καρδιές μας θα απομακρύνονται η μία της καρδιάς του άλλου.
Και τούτο γιατί? Διότι στο πρόσωπο του αδελφού μας δεν βλέπουμε την εικόνα του Θεού πλέον. Εφαρμόζεται εκείνο το οποίο έλεγε ένας άθεος διαφωτιστής του περασμένου αιώνος, ο Σάρτ, ένας Γάλλος διαφωτιστής, φιλόσοφος. Τι έλεγε? Ο αδελφός μου, ο συνάνθρωπός μου μάλλον, είναι η κόλασής μου. Γιατί? Γιατί αναπνέει ακόμη και τον αέρα τον οποίο δικαιούμουν να αναπνεύσω εγώ. Διότι καταχράται των χώρων μέσα εις τον οποίο πιθανότατα, φιλοδοξώντας, θα κινούμουν εγώ. Διότι μου παίρνει την θέση την οποία εγώ ίσως μπορούσα να κατακτήσω. Ο αδελφός μου λοιπόν, ο συνάνθρωπός μου, είναι ένα παντοτινό πρόσκομα. Τον βρίσκω συνέχεια μπροστά μου, ως κλέπτην. Γι' αυτό και δεν τον θέλω. Δεν τον αγαπώ. Ή δυνατόν εκμεταλλεύομαι ό,τι μπορώ να εκμεταλλευτώ από την παρουσία του. Να πάρω και όχι να δώσω. Ο Χριστός όμως είπε ακριβώς το αντίθετο. Θυμάστε το λόγο του Αποστόλου Παύλου στους πρεσβυτέρους της Μιλήτου. Και γάρο ο Κύριος είπε, λέει, μακάριον εστί το διδώνε ή το λαμβάνειν. Δηλαδή, είναι μακαριότερος ο άνθρωπος ο οποίος δίδει παρά παίρνει. Αυτός είναι όντως άνθρωπος. Λοιπόν, αγαπητοί μου, ας μας προβληματίσει αυτός ο λόγος του παραλυτικού και η θέση της Γραφής, διότι δεν περνά το ζήτημα παρατήρητο. Μέσα σε όλα τα κείμενα, τα προφητικά και τα λοιπά γεωγραφικά, αναφέρεται τούτο το πράγμα. Πώς δηλαδή ο άνθρωπος ζει μέσα στην κοινωνία των ανθρώπων μονότατος, απελπισμένα μονότατος, αγνοώντας και αυτήν ακόμη την παρουσία του διημάς τους ανθρώπους και για την ημετέρα σωτηρία γενομένου ανθρώπου. Καταλαβαίνω και το εισπράττω κι εγώ ότι η θρησκευτικότητα των περισσότερων από εμάς έγινε αφορμή μονόσεως από τους φίλους μας, τους συγγενείς μας, τους γνωστούς, τους γειτόνους. Να μην είπω ότι έγιναμε και αντικείμενο χλέβης και ηρωνίας. Αν όμως έχεις την αίσθηση της παρουσίας του Θεού στην ζωή σου, της παρουσίας του Ιησού Χριστού, τότε όχι απλώς σου περιτεύει η συντροφιά των ανθρώπων, αλλά ενίοτε σου καθίσταται και ανιαρή και κοπιαστική. Έτσι λοιπόν εύχομαι από καρδίας, αγαπητοί μου, ο Χριστός Λόγος, ο Θεός Λόγος, που έγινε άνθρωπος για μας, να είναι πάντοτε κοντά μας και να μας συμπαρίσταται, να μας βοηθά και να μας ενισχύει, προπαντός να μας δίνει ελπίδα και κουράγιο να συνεχίζουμε στη δυσκολία αυτής της ζωής, αλλά όμως να μην είμεθα αγνώμονες, να μην είμεθα αχάριστοι απέναντί του. Όταν εισπράττουμε την ευεργετική παρουσία του, πρέπει να του ανταποδίδουμε και εμείς αυτά που εκείνος ζητά από εμάς. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατο πατήσας, και της εμισμή μας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη ο Κύριος. Η Αγία Τριάς διαφυλάττει πάντα ημάς εις αιώνα αιώνος. Χριστός ανέστη. Χριστός η Διά μας η Θεία Λειτουργία. Την Τετάρτη είναι η εορτή της Μεσοπεντηκοστής. Δηλαδή είναι το μέσον της περίοδου που διανύουμε του Πεντηκοσταρίου. Θα έχουμε Θεία Λειτουργία και επειδή είναι και η τελευταία ημέρα του μήνα, η Πέμπτη είναι Πρωτομαγιά, πρώτη του μηνός, θα κάνουμε και τον αγιασμό του μηνός, Μαΐου. Έτσι, να πάτε στο καλό και τον Αγία να